Γεια σας παιδιά, Παπακώστας εδώ πέρα, τι κάνετε, πως είστε? Και λοιπόν κυρίες και κύριοι, σήμερα θα παίξουμε ένα νέο event. Όχι, θα παίξουμε battle. Πάμε σε ένα καινούργιο παιχνίδι με αμάξια. Και πάμε. Είμαι εγώ εναντίον ένα άτομο. Πάμε. Να δούμε πόσα κύπελα έχει. Α, δεν μας δείχνει. Πάμε, θα το φάμε. Ναι. Έλα βρε. Ωραία, ζούμε. Αυτό είναι καλό. Αυτός είναι ένα HP. Πες μου τι έχασα. Όχι. Νικήσαμε. Πάμε. Δεύτερο round. Είμαστε με ένα... Δεν ξέρω και εγώ πώς λέγεται αυτό. Ωραία, ζούμε. Έλα. Ναι, dead. 2 αστέρια. Πάμε και το τρίτο. Όχι. Ωραία. Τι play του έχω παίξει. Μη. Είναι λίγο HP. Μας έφυγε τραυματίας. Νικήσαμε και πήραμε το πρώτο μας win. Unclock. Όχι. Πάμε για δεύτερο round. Εκείνες είναι 12 διαμάντια και 12 κύπελα παραπάνω. Πάμε. Γκάζι. Ωραία βόμβα, μας βοήθησε. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Ωραία, χάσαμε εγώ το damage από εκείνο. Dead. Σχεδόν dead. Μπράβο μας. Κάναμε και backflip. Έρχομαι. Ωραία, μου σκάσε. Σκάει μόνος του. Ωραία, είμαι low. Έχασα. Δεν πειράζει. Πάμε. Έλα, dead. Δεύτερο σφαιράκι. Ναι. Βρε. Άντε. Έλα. Δε. Πάμε τρίτο μάτσο. Ωραία, πάμε. Εκείνος έχει τα ίδια πράγματα ακριβώς με εμένα. Σουζά. Τους χάσαμε πολύ damage. Ωραία, μου χάσε και αυτός. Έχω με παραπάνω όμως. Έλα μωρέ. Άντε για έλα μα είσαι αυτός. Έλα. Δεν ξέρω τι γίνεται μπρο. Εσύ πέσε κάτω. Όχι, άφησε με. Δεν θα χάσω, όχι. Έλα εδώ. Έλα εδώ.
Αυτός είναι hacker. Μπρο. Απλά ήρθε και με σκότωσε. Έλα ρε. 56 κύπελα μόνο. Σίγα τον άχρηστο. Έλα ρε, θα το σκίσουμε. Αφού είμαστε Μπόμπα Κώστα. Όποιος έχει κάνει ειδικά subscribe θα κάνει κάπως έτσι τους αντίπαλους. Έλα ρε άχρηστε. Όχι ένα χταπόδι ρε. Out. Τελικά αυτός είναι λίγο καλός. Ωραία φίλε. Έλα εδώ ρε. Ναι. Έλα. Ναι ρε φίλε. Έλα άλλο ένα. Όχι τι βλακιά έκανα τώρα. Έλα πια. Πάνε εκεί πίσω. Μωρέ. Άντε. Πάμε λίγο εδώ πέρα, όχι τώρα. Στα free. Μισό λεπτό κόλλησε. Τι μας δίνει κόλλο. Ένα μάξι, όχι. Κάτι 5 στο 15. Δεν ξέρω τι καλό είναι αυτό. Wow, μπράβο. Εντάξει, φύγετε. Εγώ αμάξια θέλω να αλλάξω. Πώς κάνει έτσι. Και ναι, από ό,τι καταλάβατε αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.